Λοιπόν, αυτό που θα γίνει τώρα δεν έχει ξαναγίνει. Αντωνάκης Σικοβάρης. Γεια σας παιδιά. Να βγάλω και τη μάπα μου εγώ, Εννοείται. Ναι. Λοιπόν, Έρχεται. δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Αυτή τη στιγμή πήραμε ένα τηλέφωνο και έρχονται delivery καλαμάκια χοιρινά, πιτούλες και μπυρίτσες. Αν είναι δυνατόν, τι έρχεται. Και αυτά τα κάνει μόνο ένας. Μόνο ένας μπορεί να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Δεν φαίνεται. Εδώ. Μόνο ένας μπορεί να τα κάνει αυτά. Μόνο ένας. Και delivery κύριε. Έτσι. Μόνο ένας μπορεί να τα κάνει αυτά, δεν γίνεται. Νάτος, Μαρακα. Αυτά είναι. Λοιπόν, Οι μπύρες. μαλακές, δεν είναι υπάρχει αυτό το πράγμα. Delivery, σουβλάκια, μπύρες. Αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι ο Νίκος ο Κρίνης με τη γνωστή καντίνα που είναι κάπου εκεί πέρα. Εκεί πέρα που είναι τα φώτα. Έχω κάνει κάτι. Θα τη βρείτε στην παραλία Ναι, αλλά τώρα λίγο πιο κάτω κόψανε. από την πρώην Softex. Αριστερά παραλία, καντίνα Νίκος Κρίνης. Η γνωστή. Αν ψαρεύετε εδώ γύρω, πάρτε τηλέφωνο. Θα σας φέρει όπου κι αν είστε.